Η Aorus Radeon RX 7900 XTX Elite 24G είναι μία από τις τελευταίες κάρτες γραφικών την οποία φιλοξενήσαμε και στο γραπτό review μας πριν από μερικές εβδομάδες και παίρνει ως βάση τον ολόφρεσκο πυρήνα RDNA 3 της AMD. Η τελευταία αρχιτεκτονική RDNA 3 εξοπλίζεται με ακόμα μεγαλύτερες επιδόσεις και με Ray Tracing, το οποίο θέλει να φέρει την AMD σε μια πιο ανταγωνιστική θέση σε σχέση με την Nvidia. Αυτή τη στιγμή, τον Μάρτιο του 2023, οι νέες αρχιτεκτονικές αφορούν μονάχα τις high-end κάρτες γραφικών της αγοράς και δεν υπάρχει μια πραγματικά φτηνή GPU με αρχιτεκτονική είτε RDNA 3 είτε Ada Lovelace, όπως ονομάζεται η αρχιτεκτονική της Nvidia που βρίσκεται στις RTX 40. Σε αυτό το βίντεο εξετάζουμε τις επιδόσεις και τις Ray Tracing δυνατότητες της RX 7900 XTX στην υλοποίηση Aorus Elite και θα δούμε γιατί αυτή η κάρτα μπορεί να μπει και στο δικό σου σύστημα. Μεγάλη. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που χαρακτηρίζει την υλοποίηση της Gigabyte από την πρώτη κιόλας ματιά και θα χρειαστεί 4 PCI slots από το κουτί μας. Το κουτί των μετρήσεων ήταν το PureBase 500DX και η κάρτα μπήκε οριακά αφήνοντας περίπου 3 εκατοστά από το bracket των ανεμιστήρων της πρόσωψης, δείχνοντας ότι πρόκειται για μια σοβαρή κατασκευή που δεν θα μας απογοητεύσει όμως στο κομμάτι των θερμοκρασιών, ελπίζω. Λέγεται μάλιστα ότι και εδώ συνέβη κάτι αντίστοιχο με την κυκλοφορία των Nvidia GeForce 4090 και 4080. Οι κατασκευαστές έφτιαξαν δηλαδή μεγάλες ψύκτρες περιμένοντας ακόμα και πιο υψηλών επιδόσεων μοντέλα, κάτι που εν τέλει δεν έγινε και έτσι οι κατασκευαστές δεν ήθελαν να πετάξουν τα coolers τους, οπότε τα χρησιμοποιούν άσχετα από τις ενεργειακές απαιτήσεις των καρτών. Όποιος όμως και να ήταν ο πραγματικός λόγος, το εν λόγω μοντέλο, όπως και μερικά ακόμα, θα προκαλέσουν πραγματικά πονοκέφαλο, ιδίως σε όσους έχουν μικρά σε μέγεθος κουτιά, έστω μικρότερα από το PureBase 500DX μας. Το κάλεμα της ψύκτρας στην Aorus είναι επιβλητικό και κατασκευασμένο από πλαστικό στο μεγαλύτερο μέρος του. Στη ράχη της κάρτας και σε όλο το μήκος της, το κάλεμα έχει ένα μεγάλο άνοιγμα, επιτρέποντας τον αέρα να φεύγει από εκείνο το σημείο πιο γρήγορα, γιατί όπως θα δούμε στη συνέχεια, οι θερμοκρασίες είναι αρκετές. Όπως και στην reference υλοποίηση, η κάρτα γραφικών της Aorus διαθέτει και αυτή 3 ανεμιστήρες με διάμετρο 100 mm ο καθένας, και ο μεσαίος μάλιστα περιστρέφεται αντίστροφα, διευκολύνοντας το airflow στο εσωτερικό του κουτιού και μέσα από τα fins της ψύκτρας, και είναι κάτι που η Gigabyte χρησιμοποιεί εδώ και μερικά χρόνια. Στην πλάτη της κάρτας βρίσκουμε έναν διακόπτη για τη ρύθμιση μεταξύ του OC και του Silent BIOS Profile, χωρίς να δίνονται σαφείς οδηγίες για το πότε και γιατί να το χρησιμοποιήσουμε. Η σημαντικότερη διαφορά που παρατηρούμε είναι στην ταχύτητα περιστροφής των ανεμιστήρων. Ως μια gaming GPU, η πρόταση της Aorus Gigabyte φέρει και RGB στους ανεμιστήρες στο επάνω μέρος αλλά και στην πλάτη, όπως οι περισσότερες Fantasy της σειράς Aorus. Κάθε πτυχή της κάρτας είναι παραμετροποιήσιμη από το πρόγραμμα RGB Fusion της Gigabyte, ή όπως αλλιώς λέγεται την τελευταία περίοδο, το οποίο είναι βέβαια διαθέσιμο μέσα από το site της εταιρείας. Το πίσω μέρος καλύπτεται από ένα μεταλλικό backplate που φέρει το λογότυπο της Aorus μαζί με ένα ξεχωριστό φινίρισμα στις άκρες του. Οπότε γενικότερα έχουμε ένα high-end αποτέλεσμα που θα ζητήσει όμως και περισσότερα χρήματα από ένα reference μοντέλο. Περνώντας τις επιδόσεις, ξεκινώντας να αναφέρουμε ότι πέρα από τις αναμενόμενες αναλύσεις στο QHD και το 4K, μετρήσαμε και σε Full HD, μιας και η ισχύ των καρτών μπορεί να μας δείξει πιο εύκολα εάν σε κάποιον τίτλο ο επεξεργαστής ή η μηχανή γραφικών κατ' επέκταση οριοθετεί τις επιδόσεις τους. Και spoiler alert, βρήκαμε σίγουρα μερικούς τίτλους που επιβεβαιώνουν ότι οι συγκεκριμένες κάρτες θα περάσουν καλύτερα τη ζωή τους ζωγραφίζοντας games σε αναλύσεις από QHD και πάνω. Στο 1080p λοιπόν βλέπουμε πολλές φορές την 7900 XTX σε σημείο κορεσμού και την RTX 4080 να την ξεπερνάει σε επιδόσεις, αλλά όχι πάντοτε. Αυτό συμβαίνει λόγω του ότι η GPU υπολειτουργεί και βρίσκει τείχο στον υπερχρονισμένο 5700X μας που βρίσκεται στο σύστημα. Σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι χρησιμοποίησα τον Ryzen 7 5700X ως βασικό CPU μαζί με 16GB DDR4 RAM χρονισμένες στα 3200 MHz και για ψήξη των CPU χρησιμοποίησα την PureLoop 2 FX. Το QHD αποδεικνύεται μια καλή ανάλυση για όλα τα παιχνίδια, με την κάρτα να ανεβάζει στροφές και τα αποτελέσματα να φαίνονται και να δείχνουν πιο σωστά. Ενώ και όσοι ασχολούνται με το competitive gaming θα δουν ότι τα 1440p είναι ό,τι πρέπει. Τίτλοι όπως το Cyberpunk και το Valhalla έχουν εμφανές προβάδισμα υπέρ της RTX 4080 που δοκιμάσαμε μαζί σε αυτό το review. Η κατάσταση στην 4K ανάλυση αντικατοπτρίζει καλύτερα το σκηνικό, το οποίο σύμφωνα με τα παιχνίδια είναι ενδιαφέρον. Πέρα από το Cyberpunk και το Valhalla που εξακολουθούν να είναι υπέρ της AMD σε αυτό το review, οι υπόλοιποι τίτλοι γέρνουν προς το μέρος της Nvidia, άλλοτε περισσότερο και άλλοτε λιγότερο.
Όσον αφορά το Ray Tracing, μπορούμε να πούμε επιτέλους ότι η AMD προσφέρει αρκετά καλές επιδόσεις σε 4K ανάλυση με frame rates που ξεπερνάνε ακόμα και τα 60 fps, δημιουργώντας μια ενδιαφέρουσα έτσι gaming εμπειρία. Ακόμα και σήμερα θα υπάρχουν αρκετοί που απλά δεν χωνεύουν το Ray Tracing και τους καταλαβαίνουμε, όμως η οπτική διαφορά σε τίτλους όπως το Cyberpunk αρχίζει και έχει ενδιαφέρον. Οι επιδόσεις βέβαια γίνονται ακόμα καλύτερες με την ενεργοποίηση του FSR που μας δίνει μέχρι και άλλα 30 fps τζάμπα σε κάποιες αναλύσεις, αλλά φυσικά τα αποτελέσματα μπορεί να διαφέρουν. Δωρεάν επιδόσεις βέβαια υπάρχουν και με τη μέθοδο του tweaking ή του overclocking, ωστόσο πλέον οι κατασκευαστές φαίνεται να μας αποθούν από οποιαδήποτε τέτοιο εγχείρημα. Σίγουρα με μια τόσο ισχυρή κάρτα το OC είναι περιττό, αλλά για αυτούς που εξακολουθούν να το χρειάζονται, απλά αυξάνοντας το power limit από το 100% στο 115% μας δίνει επιπλέον μέχρι και 3 fps σε ανάλυση 4K που είναι σημαντικά. Το tweaking σε κάθε περίπτωση όμως αποδίδει, αλλά θα χρειαστεί όπως πάντα και λίγο ψάξιμο από την πλευρά σας. Παρά το γεγονός ότι έχουμε 6.144 πυρήνες στην 7900 XTX, η χρήση Dual Issue Shaders διπλασιάζει πρακτικά το throughput σε 3D περιεχόμενο, οπότε και η κατανάλωση αυξάνεται αισθητά σε σχέση με τις παλιότερες κάρτες γραφικών, αλλά δεν διπλασιάζεται όπως θα περίμενε κανείς. Έτσι, το Total Board Power της κάρτας, όπως το μετρήσαμε με software, περιορίζεται στα 403 W. Τιμή που πήραμε στα 4 runs που κάναμε στο F1 2022 στην ανανεωμένη έκδοση του Hardware Info, αφαιρώντας τυχόν ακραίες τιμές. Από την άλλη, το σύστημα ψήξης της Aorus με τους τριπλούς ανεμιστήρες δεν αφήνει τίποτα στην τύχη και βλέπουμε ότι κρατάει τον πυρήνα των 300 τετραγωνικών χιλιοστών σε καλές θερμοκρασίες, αλλά όχι όμως άριστες. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να παίξουμε με τις ρυθμίσεις μέσα από τον Adrenaline Driver, κάτι που βελτιώνει αισθητά τις θερμοκρασίες σε ένα τυπικό mid-tower όπως το PureBase 500DX των δοκιμών μας. Βέβαια το ίδιο το case έχει άφθονο airflow, οπότε κάπως αντισταθμίζεται η κατάσταση. Η Aorus Radeon RX 7900 XTX Elite 24G είναι μια high-end κάρτα γραφικών που προσφέρει αρκετά καλές επιδόσεις και βρίσκεται στην ίδια κατηγορία με την RTX 4080. Πραγματικά οι επιδόσεις τους είναι αρκετά κοντά. Έχει και δυνατότητες Ray Tracing που πλέον μπορούμε να τις εφαρμόσουμε στην πράξη, σε αντίθεση με τις RX 6000 που ήταν κακές σε αυτό το κομμάτι και ο ρόλος του Ray Tracing εκεί ήταν περισσότερο διακοσμητικός. Η πρόταση της Aorus και της Gigabyte κατ' επέκταση είναι αρκετά καλή και με ένα ιδιαίτερα ογκώδες σύστημα ψήξης που δεν μένει πιστή σε αυτά που ανέφερε η AMD ότι η σειρά 7900 θα είναι συμβατή με πολλά cases, κουνώντας το δάχτυλο στην Nvidia, η οποία δημιούργησε σύγχυση με την πραγματικά πολύ ογκώδη 4090. Ωστόσο, η συγκεκριμένη 7900 XTX πέρασε εύκολα το τεστ και μπήκε απροβλημάτιστα στο PureBase 500DX μας. Από πλευράς επιδόσεων, η κάρτα στέκεται σε καλή θέση, αλλά αυτό που θα την κρίνει θα είναι ουσιαστικά η τιμή της στην αγορά. Αυτή τη στιγμή τη βρίσκουμε με προτινόμενη τιμή περίπου 1.500 ευρώ στην Ευρώπη, διαθέσιμη στην πόρτα μας, την ίδια στιγμή που μια RTX 4080 σε custom και όλα υλοποίηση μπορεί να κοστίζει και 200 ευρώ λιγότερα. Κάτι που δυσχεραίνει κατά πολύ τη θέση της στη high-end αγορά. Εσείς τι λέτε, είναι αυτή η επόμενη κάρτα σας ή θα πάτε σε κάτι άλλο? Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολούθησέ μας στο Facebook και στο site μας 8bits.gr για να μαθαίνεις τα νέα όπως πραγματικά συμβαίνουν. Τα λέμε στο επόμενο.